οφειλών, πατέρα ή μητέρα υπέρ εμέ, ουκ έτσι μου άξιο. Σήμερα, αγαπητοί μου αδελφοί, Κυριακή των Αγίων Πάντων και η Εκκλησία θυμάται τους αγώνες όλων των Αγίων Εκκλησίας μας, όλων των μαρτύρων, όλων των ορθίων, ανδρών και γυναικών, και εν τέλει μας υποδεικνύει τι πρέπει να κάνουμε εμείς για να αγαπήσουμε πραγματικά και να αποδείξουμε την αγάπη μας αυτή προς τον Χριστό. Διότι ο Χριστός μας αγάπησε πάνω και από την ίδια τη ζωή. Εφόσον ανέβηκε πάνω στο ξύλο του Σταυρού για να μας σώσει από την αμαρτία, να μας λυτρώσει από την αμαρτία των πρωτοπλάστων και των απογόνων. Είμαστε λοιπόν δημιουργήματα της αγάπης του Θεού, του Χριστού. Και εφόσον είμαστε τέτοια δημιουργήματα, πρέπει να καταλάβουμε εάν είμαστε όντα που δεν βλέπουμε τον άλλον, τον Χριστό δηλαδή, ως έναν απλό προφήτη, αλλά ως Θεό αληθινό, πρέπει να τον αγαπήσουμε. Διότι θυσίασε τα πάντα, είπαμε, ο Χριστός για μας. Γι' αυτό και εμείς τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να αγαπάμε ειλικρινά τον Θεό, ως παιδιά του, διότι είμαστε παιδιά του Χριστού. Έτσι μας ονομάζει, αδελφούς του και παιδιά του. Άλλωστε ο Χριστός είναι ο λυτρωτής μας, που μας λύτρωσε όχι με χρήματα, αλλά με το τίμιό του αίμα. Το αίμα που χύθηκε πάνω στο λόγο του Γολγοθά μας λύτρωσε από την αμαρτία, όπως είπαμε, μας λυτρώνει και εμάς όταν κοινωνούμε το σώμα του και το αίμα του από την αμαρτία. Αλλά και στην Παλαιά Διαθήκη, αν διαβάσουμε, λέει ο Θεός, αγαπήσεις Κύριος ο Θεός σου, εκ όλης της ψυχής σου, εκ όλης της καρδίας σου, εκ όλης της διανοίας σου. Και όλο σου το είναι δηλαδή να αγαπάς τον Θεό. Αλλά δυστυχώς, όχι μόνο στην εποχή των ειδωλολατρών, όχι μόνο που δεν αγαπούσαν αληθινά τον Θεό, αφού λάτρευαν ψεύτικα είδωλα, αλλά και σε εμάς έχει φυγεί η αγάπη προς τον Χριστό. Η αγάπη μας για άλλα ενδιαφέρεται, για άλλα ως άλλα από την ψυχή μας, και όχι για τον Χριστό. Δεν είναι αυτό υπερβολή, αδελφοί, όταν αγαπούμε τον Χριστό, μόνο όταν έχουμε την ανάγκη του, μόνο τότε δεν είναι αγάπη αυτή. Αγάπη είναι να θυσιαστούμε για τον Χριστό, όπως έκαναν δηλαδή οι Άγιοι Μάρτυρες, που έπεσαν στα σκυρία ή στη φωτιά ή στα πριόνια των μνημείων, προκειμένου να συναντηθούν με τον αγαπημένο του Χριστού. Τι σας χωρίσει μας από τις αγάπης του Χριστού, λέει ο Απόστολος Παύλος, λήψης ή διωγμός ή μάχαιρα, τίποτα από όλα αυτά. Δεν μπορεί να μας χωρίσει από την αγάπη του Χριστού. Ο Χριστός λοιπόν μας ζητά πρώτον την πρώτη αγάπη. Μας ζητάει να τον αγαπούμε εξ ολοκλήρου. Και αυτό σημαίνει ότι πρέπει να τον έχουμε μέσα στην καρδιά μας. Να τον αγαπούμε και να μην αγαπούμε άλλα πράγματα. Μην αγαπούμε δηλαδή πλούτη, αξιώματα, ειδονές της ζωής αυτής. Ο Άγιος Μάξιμος ομολογεί
και από την αγάπη αυτή των γονέων, του πατέρα και της μάνας. Και ξέρουν όλοι ότι το μητρικό φίλτρο είναι μεγάλο και δυνατό. Το μητρικό φίλτρο αγαπάει το παιδί της, η μάνα αγαπάει το παιδί και θυσιάζεται για το παιδί. Όχι λένε οι πατέρες. Θα αγαπάμε τον Χριστό πάνω από τα παιδιά, πάνω από τη μάνα και τον πατέρα. Και οι γονείς θα αγαπούν τον Χριστό πάνω και τα παιδιά τους. Και οι σύζυγοι θα αγαπούν μεταξύ τους, αλλά παραπάνω από αυτούς θέλει ο Χριστός να τον αγαπούν αυτόν, τον Χριστό. Η αγάπη προς τον Χριστό πρέπει να είναι μεγαλύτερη. Μεγαλύτερη και από τον ίδιο μας τον εαυτό. Όταν αγαπούμε τον εαυτό μας, περισσότερο από τον Χριστό, λαθεύουμε, πέφτουμε σε λάθη. Η αγάπη σύμφωνα με τον Άγιο Ισαάκ τον Σύρο, ονομάζεται αυτή η αγάπη προς τον Χριστό, ονομάζεται πνευματική μέσα. Στην ορθοκρασία αυτό λέει ο Άγιος πνευματικό αυτοκραστή, το ίδια μέθησε και μετενόησαν και ήρθαν στα σύγκαλά και σώθηκαν. Το ίδια μια αμαρτωλή όλοι και σώθηκαν, διότι η αγάπη προς τον Χριστό τους έκανε να μετανοήσουν και να σωθούν. Η αγάπη προς τον Χριστό μας κάνει να μετανοήσουμε. Η αγάπη ακόμη προς τον Χριστό και δεν μας αφαιρεί τη δυνατότητα να αγαπούμε και τους άλλους ανθρώπους. Δεν λέει αυτό ο Χριστός, απλά λέει δεν θέλω την αποκλειστικότητα της αγάπης, αλλά την προτεραιότητα. Θέλω παραπάνω από όλο να αγαπάτε εμένα. Όχι αποκλειστικά να αγαπάτε εμένα, αλλά να έχετε την πρώτη θέση της καρδιάς σας εμένα τον Χριστό. Να αγαπάτε λοιπόν και τους ανθρώπους. Διότι αν αγαπούμε τον Χριστό, αδελφοί μου, είναι σίγουρο ότι δεν θα ξεχάσουμε τον πόνο των διπλανών. Δεν θα ξεχάσουμε την χείρα των ορφανών, τον φτωχό άνθρωπο. Όταν αγαπούμε τον Χριστό, τότε μόνο θα είμαστε ελεήμονες και άνθρωποι αγάπης προς τους άλλους. Χαρακτηριστική η ζωή μας δεν είναι όταν είναι πραγματοκεντρική, όταν δηλαδή στρεφόμαστε μόνο σε πράγματα και αγαπούμε μόνο πράγματα να αποκτούμε και υλικά πράγματα μόνο. Ούτε να αγαπούμε τον εαυτό μας, δεν πρέπει να είναι η ζωή μας εγωκεντρική, αγαπώντας τον εαυτό μας. Όχι, πρέπει να αγαπούμε καταρχάς και κυρίως τον Χριστό. Χριστοκεντρική πρέπει να είναι η ζωή μας, θεοκεντρική. Αυτός είναι ο λόγος που ο Χριστός είπε ακόμη και κάτι άλλο. Ο Χριστός είπε ου κίλτον βαλήν ειρήνη επί την κίνα λαμάκιο. Γιατί το λέει αυτό? Το λέει αυτό γιατί ένα τρόπο, μόνο μια περίπτωση υπάρχει που δεν θα αγαπούμε τους άλλους. Όταν αυτοί οι άλλοι μας βάζουν πράγμα στον δρόμο μας για να πλησιάσουμε τον Χριστό. Όταν μας εμποδίζουν οι άλλοι να αγαπήσουμε τον Χριστό, να αγαπήσουμε και να οδηγήσουμε τη ζωή μας προς τον Χριστό, τότε μόνο δεν πρέπει να τους ακούμε και να
καλή ζωή μας και να μην προσβλέπουμε μόνο τα αγαθά της ζωής αυτή. Διότι ο Χριστός όταν μας λέει να βαδίσουμε τον ανηφορικό δρόμο, τον λέει για να μας οδηγήσει στον παράδεισο του Βασιλείου του Ουρανού. Αν οδηγήσουμε τη ζωή μας και εμείς στον δύσκολο δρόμο που μας χάραξε ο Χριστός, σίγουρα θα πάμε στη Βασιλεία του Ουρανού. Όπου πήγαν όλοι οι άλλοι ο Σταυρός, διότι ο Σταυρός είναι έκφραση του προσωπικού χρέους κάθε χριστιανού. Η αληθινή αγάπη λοιπόν θέλει να ακολουθούμε μέχρι θυσία του Χριστού. Πρέπει να θυσιάσουμε όλο μας το είναι για τον Χριστό. Το δράμα όμως που γίνεται σήμερα η πίστα και η κοινωνία είναι ένας ανέρας του χριστιανικού. Πρέπει να έχουμε έρωτα Χριστού, λένε οι όρθιοι και πατέρες της Εκκλησίας. Έρωτα Χριστού όπως έχει η γυναίκα προς τον άντρα και αντίθετα, το άντρα προς τη γυναίκα. Έρωτα όμως πολύ ανώτερο σε αυτό. Είναι έρωτα πνευματικό, έρωτα που σε οδηγεί στη Βασιλεία του Ουρανού. Σήμερα απουσιάζει από τις καρδιές αυτός ο έρωτας προς τον Χριστό. Αυτή η αγάπη προς τον Χριστό λίγη την έχουμε, την αγάπη προς τον Χριστό λίγη την έχουμε. Ο χριστιανισμός σήμερα μετεβλήθη σε μεταφυσική, ειδική και τεχνική φιλοσοφία που έχουμε. Φιλανθρωπία και καλά έργα μόνο και όχι αγάπη που δια της θυσίας του ανθρώπου και της μίμησης των παθών των Αγίων μας οδηγεί την αρετή και οδηγεί τελικά στο Βασιλείο του Ουρανού. Μακάρι λένε οι πατέρες της Εκκλησίας, είναι κάθε άνθρωπο, μακάρι είναι κάθε άνθρωπο. Όπως μας λέει συγκεκριμένα ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος, ο οποίος θα έχει από τον έρωτα αυτή την αγάπη προς τον Χριστό. Τέτοια αγάπη που όπως έχει ένας μανιακός εραστής προς την ερωμένη. Αν έχουμε τέτοια αγάπη, αδελφοί μου, όπως έχουμε προς την σύζυγο και τον σύζυγο, αν έχουμε τέτοια αγάπη προς τον Χριστό, τότε μόνο θα είμαστε πραγματικοί μαθητές. Έχουμε διαπενδιών όλων των Αγίων, που σήμερα η Αγία μας Εκκλησία θυμάται τη μνήμη του, όλων των Αγίων και του Αγίου Αυγουστίνου Επισκόπου Υπόρου, που και αυτού τη μνήμη θυμάει και σήμερα να κερδίσουμε τη Βασιλεία των Ουρανών, τη χαρά του Βασιλείου των Ουρανών, και εκεί να είμαστε μαζί μας τους χαρούμενοι και να δοξαζόμαστε